Καλή σας μέρα, η χαρά και η τιμή είναι δική μου. Και επίσης να ευχαριστήσω, ξεκινώντας το ράδιο Κόσμος 93,8, διότι αποτελεί χορηγό επικοινωνίας και υποστηρικτή των δράσεων και κυκλικής οικονομίας στην περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε. Η χαρά ήταν δικιά μας. Έτσι, όταν γίνονται τέτοιες δραστηριότητες στον τόπο μας, καταλαβαίνετε ότι θεωρώ είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε, διότι μας βρίσκει απόλυτο σύμφωνο ότι όλη αυτή η διαδικασία, όλη αυτή η μερίδα και ό,τι θα συζητηθεί, θεωρώ ότι είναι και το παρόν, αλλά και το μέλλον, κύριε Ανδρουλάκη. Είναι όπως ακριβώς το λέτε, είναι μια σειρά ουσιαστικά που ξεκινάει με την ημερίδα και ακολουθεί το εργαστήριο το τριήμερο, 27, 28 και 29. Στις 26 έχουμε την ημερίδα, την ενημερωτική. Η διοργάνωση, όπως είπατε, είναι από το Πράσινο Ταμείο, το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας, την Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, το Φορέα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων, το Δήμο του Ρόδου και το Δίκτυο Αειφόρων Νήσων Δάφνη. Επομένως, τόσοι πολλοί συνεργάζονται για να κομίσουν το μήνυμα της κυκλικής οικονομίας στην κοινωνία και μάλιστα σε μια περιφέρεια και σε ένα νησί το οποίο έχει εύλογο ενδιαφέρον για την κυκλική οικονομία δεδομένης της πολύ υψηλής τουριστικής του δραστηριότητας και κίνησης και βέβαια και του ενδιαφέροντος που αποδείχθηκε μάλιστα το καλοκαίρι που μας πέρασε των κατοίκων και της δυνατότητάς τους να αυτοοργανώνονται και να αφιερώνονται σε ένα συλλογικό σκοπό, θα έλεγα με έναν τρόπο παραδειγματικό και για την υπόλοιπη Ελλάδα. Τώρα εγώ δεν θέλω να ευλογήσω τα γένια μας, κύριε Ανδρουλάκη, αλλά έχετε απόλυτο δίκιο πάντως. Επίσης να πω ότι στις εκδηλώσεις αυτές συνεργάζονται και άλλοι φορείς του νησιού, το Οικονομικό Επιμελητήριο, το Σύλλογος Διευθυντών Ξενοδοχείων Δωδεκανήσου, η Ένωση Ξενοδόχων Ρόδου, το ΙΕΚ Τουρισμού Νοτιού Αιγαίου και βέβαια το 4ο ΓΕΛ Ρόδου που αποτελεί σχολείο πρέσβη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολλοί φορείς που συμμετέχουν στην ημερίδα αυτή, αλλά και στο τριήμερο του Περιφερειακού Εργαστηρίου Κυκλικής Οικονομίας. Τώρα, κύριε Ανδρουλάκη, τι ακριβώς θα ακούσουμε εκεί, τι ακριβώς θα δούμε δηλαδή? Είτε είμαστε διαζώσεις, όπως είπαμε, στην αίθουσα του Περιφερειακού Συμβουλίου, αλλά μπορούμε να το παρακολουθήσουμε και από πλατφόρμα, έτσι. Μειώνουμε τις αποστάσεις, εξαλείφουμε τις αποστάσεις. Σωστά. Και είναι δωρεάν βεβαίως η συμμετοχή του κοινού, έτσι, σε όλη αυτή τη διαδικασία. Αυτό επίσης να το πούμε για να υπάρξει έτσι πλήρης πληροφόρηση. Τι περιμένουμε, εμείς τι προσπαθούμε να κάνουμε ως Πράσινο Ταμείο, όπου συμμετέχουμε βέβαια ως συγχρηματοδότες στο έργο. Το έργο αυτό είναι περίπου 16 εκατομμυρίων ευρώ προϋπολογισμού, εκ των οποίων τα 2,5 εκατομμύρια συνεισφέρει το Πράσινο Ταμείο και 9,5 εκατομμύρια, νομίζω εκεί είναι το ποσό, η Ευρωπαϊκή Ένωση. Το υπόλοιπο ποσό των περίπου 5 εκατομμυρίων εισφέρεται από τους υπόλοιπους φορείς του έργου. Και επίσης το Πράσινο Ταμείο και γνωσιακό υποστηρικτικό ρόλο, δηλαδή διοργανώνει δράσεις ευαισθητοποίησης κοινού, σεμινάρια ενημερωτικά, αλλά και εφαρμογή και επίδειξη καλών πρακτικών κυκλικής οικονομίας στο πεδίο. Πού αποβλέπουμε? Αποβλέπουμε ο κόσμος, η κοινωνία να αντιληφθεί την υπεραξία της κυκλικής οικονομίας. Όχι μόνο ως ένα καθήκον, δηλαδή απέναντι στο περιβάλλον που είναι φυσικά η πρώτη στη σημασία, αλλά και ως ένα πράγμα το οποίο μπορεί να παράγει προϊόντα προστιθέμενης αξίας τα οποία θα ενδιαφέρουν την αγορά και μάλιστα επανέρχομαι στην αρχή μου αυτή σε ένα νησί όπως είναι η Ρόδος με τόσο μεγάλη τουριστική εκμετάλλευση. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε δηλαδή και τα οικονομικά εργαλεία με τα οποία μπορούμε να εφαρμόσουμε κυκλικές οικονομικές λύσεις επιχειρηματικές, αλλά και την ωφέλεια που μπορεί να προκύψει από αυτό. Το Lifesay Greece εστιάζει στην αξιοποίηση των αγροδιατροφικών αποβλήτων, δηλαδή ακόμη από το στάδιο της παραγωγής τους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι όλα αυτά δεν είναι ενδιαφέρον να αποβάλλονται σωστά, αλλά να αξιοποιούνται περαιτέρω, ώστε να εφαρμόζεται αυτό που στην πράξη λέμε ανακύκλωση. Εκεί στοχεύουν λοιπόν και οι ενημερωτικές ημερίδες και τα εργαστήρια, τα οποία είναι ιδιαιτέρως ενδιαφέροντα και καλούμε το κοινό της Ρόδου να ανταποκριθεί και να συμμετάσχει.
Η αλήθεια είναι ότι γίνονται τεράστιες προσπάθειες, ειδικά στον τομέα της ανακύκλωσης, έτσι, από την Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου αρχικώς και με τον ΦΟΔΣΑ, τον Φορέα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων εδώ στην Δωδεκάνησο. Μάλιστα υπάρχει και ένα πιλωτικό πρόγραμμα το οποίο έχει ξεκινήσει και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Και κάποια στιγμή, κύριε Ανδρουλάκη, θεωρώ ότι λιθαράκι, αν βάλουμε ο καθένας και ξεκινάμε να σκεφτόμαστε λίγο περισσότερο, να το πω ανθρώπινα, γιατί πλέον αυτή είναι η κατάσταση, έτσι. Γιατί ένα παράδειγμα να σας πω έτσι απλό, ότι δεν μπορώ να βλέπω έναν κάδο, ας πούμε, σκουπιδιών πράσινο γεμάτο με το ό,τι να είναι και δίπλα ακριβώς ο κάδος, ο πλέον ανακυκλώσιμος κτλ. Και να είναι άδειος. Και να έρχομαι εγώ επιδεικτικά με την κούτα μου και να πάω να την πετώ όπου βρω. Δηλαδή, τι θέλω να πω, καλές είναι όλες αυτές οι δραστηριότητες, αλλά πρέπει και εμείς πλέον, έτσι, να αλλάξουμε λίγο τον τρόπο που σκεπτόμαστε πάνω στην ανακύκλωση και τον τρόπο που λειτουργούμε γενικώς, έτσι, στον τομέα αυτό, διότι κακά τα ψέματα μας κάνει αναπάντητες η γη, τις οποίες καλώς ή κακώς πρέπει να τις δούμε κάποια στιγμή. Είναι όπως το λέτε. Να πω επίσης, γιατί το Νότιο Αιγαίο παρουσιάζει ένα ενδιαφέρον ακόμη πιο συγκεκριμένο, δεδομένου ότι οι δράσεις του Life IPC Greece, δηλαδή του προγράμματος αυτού για την κυκλική οικονομία, ήδη στο πλαίσιο αυτών των δράσεων, σε 4 νησιά των Κυκλάδων, δηλαδή Τίνος, Πάρος, Αντίπαλος και Θύρα, τα οποία είναι τέρη στο έργο LIFE, προβλέπεται η ανάπτυξη συστήματος ολοκληρωμένης διαχείρισης αποβλήτων κατά τις επιταγές της κυκλικής οικονομίας. Δηλαδή έχουν ήδη ολοκληρωθεί σχετικές μελέτες, έχει ξεκινήσει η εγκατάσταση των απαραίτητων υποδομών και δικτύων συλλογής και προβλέπεται ότι σύντομα θα ακολουθήσει η λειτουργία των συστημάτων. Αυτό, ξέρετε, είναι ένα πρωτοποριακό πράγμα που πιστώνεται γεωγραφικά στην περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου και πρέπει να γίνει η static case για ολόκληρη τη χώρα. Όσον αφορά αυτό που λέτε, ναι, είναι σημαντικό, αλλά ξέρετε, αν δεν επικοινωνήσουμε σωστά το μήνυμα του τι είναι η κυκλική οικονομία πέραν των κανόνων που μπορεί να θεσπίζει η πολιτεία, αν δηλαδή ο πολίτης από πολύ νεαρή ηλικία, από την πολιτική του ενηλικίωση δεν καταλάβει... Εδώ έχετε απόλυτο δίκιο, Πρόεδρε. Από πολύ μικρή ηλικία πρέπει να γίνει. Από την εκπαίδευση ξεκινά αυτό. Αλλά να καταλάβει ότι αυτό συνέχεται με συγκεκριμένα ωφέλη. Όχι μόνο περιβαλλοντικά, αλλά οικονομικά, κοινωνικά. Ότι είναι δηλαδή ένα πλέγμα ωφέλειας, ένα σύμπλεγμα ωφέλειας, το οποίο πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε. Γι' αυτό κάνουμε και τις δράσεις ευαισθητοποίησης κοινού. Και είναι πολύ μεγάλη χαρά μας που στη Ρόδο συμμετέχει και η μέση εκπαίδευση, αλλά φαντάζομαι θα περιμένουμε και τα σχολεία της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης να έχουν μια ανταπόκριση σε αυτό το κάλεσμα και είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί από εκεί ξεκινάει η δουλειά. Αν το πράγμα γίνει σωστά από την αρχή, αν χτίσουμε συνείδηση περιβαλλοντική, συνείδηση κυκλικής οικονομίας από την αρχή, νομίζω ότι τα πράγματα θα πάνε πολύ καλά, μαζί με τις προσπάθειες που οφείλει και κάνει και θα κάνει η πολιτεία, εξασφαλίζοντας υποδομές και χρηματοδότηση. Να σας διαβάσω εντάχει ένα μήνυμα που μας στέλνει ένας ακροατής, ότι σε άλλες χώρες της Ευρώπης πλέον το σκέφτονται να τον βάλουν και σαν μάθημα την κυκλική οικονομία από μικρές ηλικίες. Εάν δεν λειτουργεί ήδη, εμείς τώρα θα ξεκινήσουμε να το συζητάμε. Έχει απόλυτο δίκιο, αλλά τι γίνεται? Θεωρώ ότι ας γίνει μια αρχή. Δηλαδή, ας ξεκινήσουμε να σκεπτόμαστε έτσι. Ας ξεκινήσουμε να μπούμε σε αυτή τη διαδρομή, η οποία είναι πολύ ωραία διαδρομή, και τα αποτελέσματα θα τα δούμε όχι τώρα, θα τα δούμε αργότερα. Θα τα δούμε αργότερα, αλλά ξέρετε, βήμα-βήμα θα βλέπουμε τη διαφορά. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί όπως λέμε στην καθομιλουμένη, τρώγοντας ανοίγει η όρεξη. Σωστό. Καταλαβαίνοντας, βλέποντας τη διαφορά στον τόπο μας, στο περιβάλλον, στη γειτονιά, στο οικοσύστημα το οποίο βρισκόμαστε, καταλαβαίνουμε ότι πρέπει να ενδύσουμε τις προσπάθειές μας για να πετύχουμε ακόμη καλύτερα αποτελέσματα. Όσο έχουμε αποτελέσματα, όσο κάνουμε βήματα πρόοδου, ανοίγει η όρεξη για περισσότερα πράγματα. Μάλιστα, έχετε δίκιο. Τώρα εδώ έχετε δίκιο. Ναι. Ανοίγει η όρεξη πάντα. Έτσι δεν το συζητάμε. Έτσι. Να ρωτήσω, οι άνθρωποι είμαστε φιλοπρόοδοι από τη φύση μας. Σωστό, Πρόεδρε. Πιστεύω εγώ. Έχετε απόλυτο δίκιο εδώ. Έχετε απόλυτο δίκιο. Θα έχει διάφορους ομιλητές, αν δεν κάνω λάθος, στην ημερίδα, έτσι. Στην ημερίδα, φυσικά, ναι. Και θα είμαι πολύ τυχερός που θα είμαι και με φυσική παρουσία. Ήθελα να σας ρωτήσω, θα σας δούμε από κοντά? Ναι. Και είμαι πολύ τυχερός. Πολύ ωραία. Έχω πολλούς φίλους στη Ρόδο, αγαπώ πάρα πολύ το νησί
και θεωρώ ότι ειδικά η εμπειρία του περασμένου καλοκαιριού σήκωσε πάρα πολύ ψηλά τη γοητεία, το κύρος του νησιού σε ολόκληρη την Ελλάδα. Η αλήθεια αυτή είναι, αν και δεν το ήθελε κανένας, αλλά δεν θέλαμε κανένα, ναι. Κανείς δεν ήθελε να γίνει με αυτή την αφορμή, προφανώς. Σωστά. Δεν είναι δυνατόν, εννοείται. Να σας κάνω κι άλλη μια ερώτηση, αν επιτρέπετε. Είστε πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πράσινου Ταμείου, έτσι. Από ποιους αποτελείται το Διοικητικό Συμβούλιο του Πράσινου Ταμείου? Δηλαδή, ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι που το τρέχουν όλο αυτό, προσπαθώντας, εγώ θα το πω και με επιτραπεί έκφραση, να μας βάλουν στο σωστό δρόμο? Έτσι, το Πράσινο Ταμείο καταρχήν έχει αποστολή την υλοποίηση, τη χρηματοδότηση, αλλά και η υλοποίηση των περιβαλλοντικών πολιτικών της χώρας. Το Διοικητικό Συμβούλιο, ο πρόεδρος ορίζεται με απόφαση Υπουργού και εγκρίνεται από την αρμόδια Επιτροπή Δημοσίων Οργανισμών της Βουλής. Και το υπόλοιπο Διοικητικό Συμβούλιο ορίζεται με μια λογική εκπροσώπησης περιβαλλοντικών οργανώσεων και επιστημονικών φορέων, ώστε να υπάρχει η γνώση, η τεχνοκρατική αντίληψη και προσέγγιση των πραγμάτων και φυσικά η ενότητα ως προς την αντίληψη του πού πρέπει να πηγαίνει το Ταμείο. Έχουμε άριστη συνεργασία με τα υπόλοιπα 6 μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Ομονοούμε, πρέπει να σας πω ότι είναι μοναδικό φαινόμενο, ομοφωνούμε όχι σχεδόν σε όλες τις αποφάσεις, αφού πρώτα διαπραγματευόμαστε τα ζητήματα ώστε να έρχονται όρημα προς έγκριση στο Διοικητικό Συμβούλιο, και νομίζω ότι γίνεται μια εξαιρετική δουλειά υπό την καθοδήγηση του Υπουργού Περιβάλλοντος και Ενέργειας Θόδωρου Σκυλακάκη, και βέβαια ακολουθώντας όλη την περιβαλλοντική, τη γενική περιβαλλοντική πολιτική της χώρας, όπως την έχει χαράξει ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ωραία πραγματάκια είναι αυτά και μας αρέσει να τα κουβεντιάζουμε και να τα συζητάμε, και μας αρέσει να είμαστε και παρόν, να βοηθούμε όσο μπορούμε και εμείς από το δικό μας μετερίζει, έτσι. Η οποία βοήθειά σας είναι πολύ σημαντικότερη από ό,τι μπορεί να νομίζετε. Σας το λέω με πλήρη βεβαιότητα. Να είστε καλά, να είστε καλά. Δεν ξέρω αν έχετε να προσθέσετε, Πρόεδρε, κάτι άλλο πάνω στην εκδήλωση όλη αυτή που θα γίνει στην ημερίδα. Να προσθέσω μόνο ότι ανυπομονώ να βρεθώ στη Ρόδο, να ξεκινήσουμε τη δουλειά, την προσπάθεια διάχυσης του μηνύματος ανάδειξης και ανάπτυξης κυκλικής οικονομίας. Πολύ ωραία. Εκεί θα έχουμε την ευκαιρία ενδεχομένως να τα πούμε και από κοντά με πολύ χαρά στο πλαίσιο των εκδηλώσεων. Γιατί όχι να τα πούμε και από κοντά. Γιατί όχι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ανδρουλάκη. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά κι εσείς.